Γεια σας, κατάστημα Μαστοράκου. Αν το σπάσετε, Θα το φτιάξουμε. Εδώ Μαστοράκος. Hello, Μαστοράκο, είμαι ο κύριος Αγιάλα. Hello, κύριε Αγιάλα. How are you? Τι κάνετε? Πολύ καλά. Σήμερα είναι η κουινσινιέρα της ανιψιάς μου. Α, τι καλά. How nice. Ελπίζω να κάνει ένα υπέροχο πάρτι. Ναι, βέβαια. Αλλά έχουμε ένα μικρό πρόβλημα. Ο αναμυστήρας στο κέντρο που θα κάνουμε το πάρτι έχει χαλάσει και κάνει πολύ ζέστη. Μπορείς να έρθεις να το φτιάξεις? Μα και βέβαια, ερχόμαστε αμέσως. Εντάξει, εργαλεία, είστε έτοιμοι να φτιάξουμε τον ανεμιστήρα του κέντρου? Πανέτοιμοι! Αλλά τι είναι η κουινσινιέρα? Είναι μια υπέροχη και γνωστή λατινοαμερικάνικη γιορτή. Για τα 15 γενέθλια ενός κοριτσιού. Σωστά! Let's go! Πάμε! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! Άλλο, κύριε Φτιάξτο. Γεια σου, Μαστοράκο, εργαλεία. Τι είναι αυτό, κύριε Φτιάξτο? Είναι ένας αυτόματος ταϊστής γάτας που έφτιαξα για τη Φλάφη. Αυτή η συσκευή θα γεμίζει αυτόματα τον μπολ της Φλάφη κάθε μέρα. Δηλαδή, αν μπορέσω να βγάλω το καπάκι... Αχ! Να σας βοηθήσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Μαστοράκο, αλλά θα το βγάλω. Τότε να πηγαίνουμε. Γεια σας, κύριε Φτιάξτο. Γεια σας, κύριε Φτιάξτο. Γεια σου, Μαστοράκο, εργαλεία. Οι εξεσκημένοι μου μυς τα κατάφεραν και πάλι. Και τώρα κοίτα, Φλάφη, πρέπει απλώς να τη γεμίσουμε. Θα γυρίσω το διακόπτη. Περίμενε και θα δεις το μπολ σου να γεμίζει αυτόματα με τροφή.